Ξεκινήστε με μια ερώτηση. Πόσο συχνά σκέφτεστε τα χρήματα με άγχος ή φόβο? Η νοοτροπία μας για τα χρήματα διαμορφώνει την πραγματικότητά μας. Ο νόμος της έλξης λέει πως ό,τι σκεφτόμαστε το προσελκύουμε. Αν εστιάσετε στην αυθονία αντί για την έλλειψη, το σύμπαν ανταποκρίνεται με ευκαιρίες και πλούτο. Η αλλαγή ξεκινά με την αναγνώριση των περιοριστικών πεποιθήσεων για τα χρήματα. Πόσες φορές έχετε πει τα χρήματα είναι κακά ή δεν αξίζω να είμαι πλούσιος? Αντικαταστήστε αυτές τις σκέψεις με θετικές δηλώσεις, όπως είμαι ανοιχτός στην οικονομική αυθονία και τα χρήματα ρέουν εύκολα στη ζωή μου. Η ευγνωμοσύνη είναι μαγνήτης πλούτου. Κάθε μέρα αφιερώστε λίγα λεπτά για να ευχαριστήσετε για όσα ήδη έχετε. Αυτή η πρακτική αλλάζει τη δόνησή σας και σας κάνει να ελκύετε περισσότερες ευκαιρίες. Η εστίαση στη θετική πλευρά των οικονομικών σας, ακόμα και αν είναι μικρή, ανοίγει το δρόμο για μεγαλύτερη αυθονία. Τέλος, δράστε με αυτοπεποίθηση. Οραματιστείτε τον εαυτό σας να ζει με αυθονία και κάντε μικρά βήματα προς τους οικονομικούς σας στόχους. Ο νόμος της έλξης λειτουργεί όταν συνδυάζετε τη θετική σκέψη με συνειδητή δράση. Κάθε επιλογή σας, όσο μικρή κι αν φαίνεται, χτίζει το μονοπάτι προς την οικονομική ευημερία.